Ξέρετε, είμαστε γεμάτοι. Να είστε καλά. Καλή χρονιά. Την προσοχή σας παρακαλώ. Δεν νομίζω πως χρειάζονται πολλά λόγια, αλλά σήμερα είναι η πιο σημαντική μέρα της χρονιάς που φεύγει. Μάλιστα, σερ! Και η σημαντικότερη αυτής που έρχεται. Θέλω να δώσετε τον καλύτερό σας σε αυτό. Μάλιστα, σερ! Και να είσαστε συγκεντρωμένοι εδώ. Και να σκεφτόμαστε μόνο τη δουλειά. Ναι, σεφ. Το ξέρω. Θα θέλετε να είστε με τις οικογένειές σας. Και τους φίλους σας. Το ίδιο θα ήθελα κι εγώ. Θέλω να νιώθετε λες και όλοι αυτοί οι άγνωστοι εκεί έξω είναι η οικογένειά σας. Είναι οι αγαπημένοι σας. Και στο τέλος θα δείτε πως η προσπάθειά μας, η κούρασή μας άξιζε τον κόπο. Τι κάνεις εσύ εδώ, κόρη? People rushing, trying to get through. They gotta find their perfect gift. Μια τέτοια μέρα, η μόνη ενέργεια που χρειάζεται κανείς είναι αυτή των αγαπημένων. Για όλες τις υπόλοιπες ημέρες της χρονιάς θα είμαστε εμείς εδώ. Πρωτέργεια, το μέλλον της ενέργειας.